Κι όπως θα παίρνω τις τροφές, εσύ αν θέλεις, κοιτάζεσαι με. Λοιπόν, τι γίνεται YouTube. Σήμερα θα δείξουμε εδώ ποια είναι η πιο κοντινή απόσταση. Κουζάνης Πτολεμαΐδας. Από το πάνω δρόμο ή από το κάτω πιο κοντά, για να μας λυθεί και απορία. Τόσα χρόνια να ρωτιόσαστε. Πάνω από κάτω είναι πιο κοντά. Πάνω από πάνω είναι πιο κοντά. Σήμερα θα δούμε από πού είναι πιο κοντά. Όπου εδώ τη βγάζει ντουμάνι, ντουμάνι. Μια μυτιά οξυγόνο και λίγο τέφρα μαζί. Και όσο πάει, πλησιάζουμε στο ντουμάνι όλο και πιο κοντά. Λοιπόν, κάτσε να κάνουμε και λίγο zoom. Zoom στο ντουμάνι, παιδιά. Υπάρχει αυτό το πράγμα. Τώρα σε λίγο φτάνουμε στο σημείο όπου θα μηδενίσουμε τα χιλιόμετρα για να δούμε και πόσο είναι από κάτω. Λοιπόν, φτάνουμε στην πρώτη έξοδο και εδώ τώρα σε 2 δευτερόλεπτα μηδενίζουμε το χιλιομετρητή σε αυτή την έξοδο εδώ πέρα, για να δούμε πόσα χιλιόμετρα είναι. Εδώ όρια τροχιάς Πτολεμαΐδας, καλά. Προσέξτε, μη σκίσετε κανένα καλσό, παιδιά. Άντε γάμιος και εσύ. Εδώ το κάθισμά μου είναι άδειο. Μ' άφησε το μωράκι μου και έφυγε. Δυστυχώς. Θυμάσαι εδώ τι ωραία καθόταν ο ποπός σου. Πού είναι τώρα άραγε, πού τριγυρνάει τα βράδια. Πιστεύω να είναι ανοιχτά, έτσι. Μην φάμε καμιά πατάτα τώρα και γυρίσουμε πάλι πίσω. Γιατί όντως δεν ξέρω αν τον άνοιξαν. Βασικά η πινακίδα έλεγε ότι είναι κλειστός, αλλά θα το δούμε τώρα. Πόσα παιδιά βάνει ο Σάκος. Πάμε να δούμε. Και άλλα όρια τροχιάς Πτολεμαΐδας. Που αρχίζω και φοβάμαι εδώ πέρα, ρε παιδιά. Τι γίνεται. Πού είμαστε, Τέξας? Οπ, κάτσε. Θα δει το ρεύμα, τρακάρουμε, ρε. Άντε μην πατήσω τώρα το γκάζι απότομα και βρεθούμε να πούμε αμύντεο. Καρφί. Με 30 λέει εδώ το όριο. Εμείς πάμε με 100, εντάξει, πειράζει. Εδώ καινούριος δρόμος. Τέλειο. Ξενάγεις και στο ρηχείο.
προκατασκευές, ιστορίες. Μπράβο. Μέχρι στιγμής έχουμε κάνει 5 χιλιόμετρα από το κάτω δρόμο. Για να δούμε στα πόσα θα είμαστε από το Λεμαΐδα. Ο καινούριος δρόμος, παιδιά, βλέπετε εδώ, ακόμα δεν έχει ανοίξει πινακίδες, είναι με σακούλες από πάνω, γιατί είναι καινούριο το χρώμα, μην χαλάσει. Το τι έγινε, τι μαλάκες είναι αυτοί. Καραγιώστες. Εδώ ακόμα χιόνια έχει στις άκρες. Παγωμένο το δόστρωμα, γλιστράει πάρα πολύ. Έχει άχνη και πάχνη και λίγο κανέλα κάτω στον δρόμο. Εδώ πράσινο. Άνοιξε το μάτι ρε παιδιά, με τον δρόμο. Τι γίνεται. Πιστεύω πάντως να μην είναι κλειστός πιο κάτω και ξαναγυρίζουμε πίσω και χαλάσει και το βιντεάκι, αλλά δεν νομίζω. Βλέπω και μπροστά έχει κίνηση, οπότε εδώ το μεροκάματο πως βγαίνει, καρβουνιάριδες. Έτσι γίνονται τα φράγκα με αλήτικο στυλ. Όλη μέρα τιμόνι. Το προτεραιότητα έχω εγώ γιατί είμαι το χωριό. Και δεν συμμαζεύεται. Έχουμε ακόμα δρόμο, μαγκές. Φορτηγά παντού. Θα στήσουμε, έλα. Και πάρω λίγο κόντρα με το φορτηγό. Πλησιάζουμε. Μέχρι στιγμής έχουμε 10 χιλιόμετρα από εκείνο το σημείο. Να ξαναπώ, όχι από Κοσάνη μέσα. Απλά από εκείνο το σημείο μέχρι το Λεμαΐδα θα δούμε πόσο είναι. Και στο γυρισμό από την άλλη μεριά, από την πάνω, να δούμε πόσο είναι. Για να μας λυθεί απορία επιτέλους, τόσα χρόνια.
τώρα, το προσπεράσω. Μου άρεσε να πάω σιγά. Να κουμπώσω μια Δευτέρα. Μαλακία από εκεί κόπηκε αυτό. Κόπηκε μόλις είπα ότι μαλακία παιδιά, αλλά εντάξει μαλακία μπορεί να έχει μια δόση πραγματικότητας. Γαμώτο. Ήλιος, βγήκε ο ήλιος με -5. -5 έξω. Παγωμένα όλα. Και ποδηλάτης. Πάει ανάποδα στο μονόδρομο. Τι έγινε, το κοιμήθηκαν στο τιμόνι ρε γάμο του. Και μπαίνουμε Πτόλ. Πτολεμαΐδα, Πτολεμαΐδα. Πτολεμαΐδα ή Πτολεμαΐδα. Είδου και άλλο ερώτημα. Να, η πινακίδα για Κοζά είναι αυτή εδώ πέρα. Το επόμενο επεισόδιο θα γίνει από αυτήν εδώ την έξοδο. Μέχρι εδώ δηλαδή. Εδώ ακριβώς. Από εδώ ακριβώς που στρίβουμε για Κοζάνη. Είναι ακριβώς 15,3 χιλιόμετρα, να το δείτε το κιόλας. 15,3. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Φιλάκια.